Βρισκόμαστε στη γέφυρα του Ξηριά, λίγο μετά τις 6, 5 ώρες μετά το κλείσιμο του θυροφράγματος της Κάρλας. Βλέπετε εδώ, ακόμα συνεχίζεται η ροή, η μικρή αυτή ροή που έχει απομείνει. Χιλιάδες ψάρια, βλέπετε, άλλα είναι ζωντανά, άλλα έχουν πεθάνει, άλλα είναι νεκρά. Βλέπετε ότι όλα αυτά εδώ τα ψάρια κατευθύνονται με τη ροή του Χιμάρου προς το μπαγασιτικό. Φανταστείτε εάν δεν σταματούσε να λειτουργεί το θυρόφραγμα, όλα αυτά τα ψάρια και πόσα άλλα ακόμα έχουν κατευθυνθεί στο μπαγασιτικό. Στο τέλος, στην εκβολή του Χιμάρου έχει τοποθετηθεί ένα δίχτυ για να σταματήσει τα ψάρια, και από την άλλη πλευρά βλέπετε πως έχει αφήσει το αποτύπωμά του, αυτή η ενέργεια, το αποτύπωμά της στον Ξηριά, ο οποίος έχει αρχίσει να στεγνώνει.